Σε ποιον βγάλαμε φωτογραφίες να τις δείξουμε? Ναι. Σε ποια? Στη Θεία Μερή? Ναι. Ναι. Για μένα. Για στείλτε ένα φυλάκι. Εδώ. Στείλε την. Σε ποιον βγάλαμε φωτογραφίες να δείξουμε? Ναι. Σε ποια Μέρη? Λυκεία. Ναι. Ναι. Αλήθεια. Ναι. Εδώ στο μπουκάλι. Θυμάσαι? Ο Μπίλης. Που είχε πάει ο Μπίλης. Και ποιος άλλος ήταν εκεί? Ο Γιώργος. Και τι σου είπε για τα μαλάκια σου? Ο Γογός. Ναι, τι σου είπε για τα μαλλιά σου? Πατατία μαλλιά. Όχι, σου είχε πει ότι είναι μαλακά, όχι μαλακία. Πατάτα μαλλιά, πατάτα. Ναι, Ναι, πατάτα μαλλιά. έτσι σου είχε πει. Ναι, Α, το σκοτώσουν. ο Γογός. Ο Γιώργος. Γογός. Πάει ο Γογός. Πού πάει? Όταν. Βόλτα πάει. Ναι, ο Τουτού. Ποιο του? Ο Μάγος. Είναι σχολείο ο Γιώργος. Έχει πάει να μάθει γράμματα. Θα πας κι εσύ? Όχι. Γιατί? Είναι η τετάρτη του. Θα πας γρήγορα να πάρεις την τσάντα σου από μέσα να πας σχολείο. Όχι, είναι η τετάρτη. Δεν θες να μάθεις γράμματα? Όχι, το πάω ότι πατάτα. Δεν θες. Πονάει η Θεία Ελένη. Όχι, μονάει. Τι? Μονάει, μου μονάει, είναι. Πού μουνάει η Ελένη? Για βρε. Μου μονάει. Μουνάει. Πού μουνάει για χτες που ήρθε? Τη χτύπησες και πόναγε? Ναι, μονάει. Μονάει, είναι. Πού? Ο μπούι μου. Το πόδι σου? Πονάει το πόδι σου, εσένα? Όχι. Ελένη. Τι? Μονάει, ναι. Η Μέρη? Καλά. Ναι, Πού πονάει η Μέρη? εγώ. Πού? Εγώ. Στην πλάτη. Ναι. Η Μέρη ή η Ελένη? Είναι. Μέρη. Πότε Ναι. στο είπε? Μονάει ο δύο. Τατά είναι. Τι είναι? Τατά είναι.